Γεια σου, θα ήθελα να ξεκινήσω. Ήταν μια πολύ ωραία παρουσίαση σίγουρα, αλλά θα ήθελα πάλι λίγο να συνοψίσουμε το θέμα αυτό όλων των κανονισμών που έρχονται, την μείωση του αποτυπώματος άνθρακα, πόσο έτοιμη είναι η ελληνική και η ελληνόγλωσσα ναυτιλία σε αυτό το κομμάτι, πού βρισκόμαστε και πώς θα την επηρεάσει εν τέλει. Ναι, όπως είπαμε, υπάρχει πολύ μεγάλη αβεβαιότητα, δεν είναι κάτι σίγουρο να ξέρουμε πού κινούμαστε. Το σίγουρο είναι ότι η ελληνική ναυτιλία είναι η μεγαλύτερη δύναμη παγκοσμίως και ταυτόχρονα είναι και πολύ άρτια τεχνικά, ίσως η πιο άρτια τεχνικά. Οπότε όλα αυτά μας δίνουν τη γενική αίσθηση ότι δεν έχουμε μεγάλο κίνδυνο να χαθεί η ανταγωνιστικότητα στο μέλλον. Αυτό το μέλλον δεν είναι και τόσο μακριά όσο νομίζουμε, είναι αρκετά κοντά. Ήδη σήμερα πρέπει οι πλειοκτήτες να εξετάζουν επιλογές, να κοιτάνε, να αξιολογούν τις διάφορες τεχνολογίες και τα καύσιμα. Όχι αναγκαστικά ότι θα τα χρησιμοποιήσουν σήμερα ή αύριο, αλλά να υπάρχει τεχνογνωσία και η κατανόηση, ώστε ανά πάσα στιγμή να μπορούν να πάνε εκεί. Βλέπουμε ήδη πλειοκτήτες Έλληνες να χτίζουν βαπόρια με καινούργιες τεχνολογίες, να κάνουν τα σχέδια των πλοίων έτσι ώστε να είναι ανθεκτικά στο μέλλον, και αυτό είναι αρκετά θετικό. Και υπάρχει και μια διαφορά, μια αλλαγή στον τρόπο σκέψης. Παλιότερα οι Έλληνες πλειοκτήτες ήταν πιο συντηρητικοί στις νέες τεχνολογίες. Περιμέναν να δοκιμαστεί μια τεχνολογία και μετά να την χρησιμοποιήσουν. Τώρα είναι αρκετά πρωτοπόροι, είναι αυτοί που οδηγούν τις εξελίξεις και την τεχνολογική πρόοδο σε συνεργασία με τα κατασκευαστές και νομοθέτες και κλάσεις, και είναι αρκετά θετικό. Όπως αρκετά συχνά λέμε σαν DNV, και για να χρησιμοποιήσω μια φράση του CEO μας, το καύσιμο του μέλλοντος είναι η συνεργασία. Αυτός είναι ένας τρόπος να δείξουμε ότι έχοντας μεγάλη αβεβαιότητα και έχοντας μια μεγάλη πρόκληση στο μέλλον, χρειάζεται σίγουρα συνεργασία από όλους τους φορείς. Εκεί είναι κάτι που σίγουρα υπάρχει περιθώριο βελτίωσης για την ελληνική κοινότητα. Ωστόσο, έχοντας ένα από τα καλύτερα ανθρώπινα δυναμικά, έχοντας πολύ ψηλό επίπεδο γνώσης και τεχνογνωσίας, πρόσβαση σε κεφάλαιο και φυσικά ηγεσία και τους εφοπλιστές, θεωρούμε ότι είμαστε ίσως στην καλύτερη δυνατή κατάσταση και θεωρούμε ότι η Ελλάδα θα συνεχίσει να είναι η μεγαλύτερη ναυτιλιακή δύναμη και μετά την απεξαρτητοποίηση μας από την Ευρώπη. Τώρα θα ήθελα, αγαπητέ Γιώργο, να αρθούμε λίγο σε πιο τεχνικά θέματα. Είναι πάρα πολλά που μπορούμε να αναφερθούμε, νομίζω τα έχουμε πει ως ένα βαθμό, αλλά θα ήθελα λίγο να μείνουμε σε αυτό το carbon capture. Δηλαδή, είναι μια τεχνολογία που έρχεται, είναι μια ξεχωριστή τεχνολογία, είναι για τα ήδη υπάρχοντα καύσιμα μέχρι που να πάμε στην πλήρη απανθρακοποίηση. Και τι σημαίνει αυτό για την ναυτιλία? Μιλάμε για μια νέα, άλλη ναυτιλιακή δραστηριότητα. Καταρχάς, είναι μια ακόμα τεχνολογία. Εγώ θα αρχίσω μάλλον από αυτό που ήδη είπε ο Ιάσονας, το ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο είναι εξαιρετικό και αντιμετωπίζει τεχνολογικές προκλήσεις καθ' όλη τη διάρκεια της επαγγελματικού του βίου. Έτσι. Άρα τα νέα καύσιμα αποτελούν μια νέα τεχνολογική πρόκληση. Για την ακρίβεια, παλιές ερωτήσεις, τώρα με την απανθρακοποίηση, καλούμαστε να δώσουμε νέες απαντήσεις. Αυτές μπορεί να είναι είτε σε επίπεδο καυσίμου και μηχανολογικού σύστημα, όπως αυτό επηρεάζεται από τη χρήση καυσίμου, είτε τεχνολογίες όπως αυτή που ανέφερες, που είναι η τεχνολογία της δέσμευσης του διοξιδίου του άνθρακα με την επακόλουθη μόνιμη αποθήκευσή του ή επαναχρησιμοποίησή του ως ένα πόρο για να παράγουμε άλλα προϊόντα. Είναι μια τεχνολογία η οποία γνωρίζει ένα καλό βαθμό ανάπτυξης στην στεριά και σταδιακά βλέπουμε διάφορες πιλωτικές εφαρμογές και προσπάθειες από κατασκευαστές αλλά και ναυπηγεία να εισαχθεί στην ναυτιλία. Η εισαγωγή στην ναυτιλία σίγουρα ο πρώτος στόχος θα είναι να βοηθήσει τη μετάβαση στα ανανεώσιμα ή carbon free καύσιμα. Πώς? Χρησιμοποιώντας ένα συμβατικό καύσιμο, δεσμεύοντας και μη ρυπαίνοντας το περιβάλλον με διοξείδιο του άνθρακα και μετά είτε αν υπάρχει κατάλληλη εφοδιαστική αλυσίδα να το αποθηκεύσουμε μόνιμα
είτε, και εδώ είναι αρκετά ενδιαφέρον, χρησιμοποιώντας μια δευτερογενή αγορά και χρησιμοποιώντας το δεσμευμένο διοξείδιο του άνθρακα σαν ένα πόρο ο οποίος μπορεί να πωληθεί και να χρησιμοποιηθεί για να φτιαχθούν λιπάσματα, συνθετικά καύσιμα, οικοδομικά υλικά και, και πολλές άλλες εφαρμογές. Άρα αποτελεί και μια ευκαιρία. Μάλιστα. Υπάρχει έτσι μια αίσθηση και συζήτηση, κυρίως στα τεχνικά τμήματα, θα έλεγα εγώ, κάποιων ναυτιλιακών εταιριών, ένα μεταβατικό στάδιο, να τροποποιήσουμε λίγο τη μηχανή, να επέμβουμε εκεί, προκειμένου να μειώσουμε, όχι την ταχύτητα πάντα, να επέμβουμε κάπως στη λειτουργία, το λέω πάρα πολύ γενικά, δεν είμαι τεχνικός, προκειμένου να πετύχουμε τους στόχους. Το θεωρείτε ημίμετρο, το θεωρείτε μια πατέντα ικανοποιητική, θα πρέπει να δώσουμε βάρος έστω για τα επόμενα κάποια χρόνια? Εκεί δεν ξέρω αν το έχετε πέσει. Ναι, σίγουρα. Το performance ενός πλοίου είναι κάτι που ασχολούμασταν χρόνια. Και εγώ και ο Γιώργος και η ναυτιλία, δεν είναι κάτι καινούριο. Και ό,τι κάναμε ως τώρα συνεχίζει και είναι σημαντικό. Σίγουρα δεν θα μας φτάσει το 100% του στόχου, αλλά αυτό το 5, 10, 20% που μπορεί να δώσει είναι μια άμεση λύση ως πλέον. Ακριβώς. Και πολλά από αυτά είναι και ελάχιστο έως μηδαμινό κόστος. Δηλαδή είναι κάτι που είναι εύκολο να γίνει. Πολλές φορές μπορεί να, να έχει να κάνει με τη λειτουργία του πλοίου, οπότε να μην μπορεί να το ελέγξει άμεσα ο πλοιοκτήτης, αλλά σε ένα ευρύτερο πλαίσιο συνεργασίας μεταξύ φορέων μπορούμε πολύ εύκολα να πιάσουμε καλά ποσοστά μείωσης ρήπων αρκετά γρήγορα και εύκολα. Σίγουρα συμφωνώ με τον Ιάσονα. Η ενεργειακή απόδοση είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να συνεχίσει να μας απασχολεί και δεν νομίζω ότι σταμάτησε ποτέ, γιατί η ενεργειακή απόδοση πάντα σήμαινε και λιγότερη κατανάλωση καυσίμου με τα οικονομικά ωφέλη που αυτή έχει για την ναυτιλία. Παρ' όλα αυτά θα γίνω λίγο απεσιόδοξος εδώ και θα πω ότι με όποια σενάρια, από τα πιο αισιόδοξα μέχρι τα πιο απεσιόδοξα που έχουμε εξετάσει μέχρι στιγμής, φαίνεται ότι αυτό από μόνο του δεν είναι αρκετό. Σίγουρα είναι μια πολύ μεγάλη συνιστόσα, ιδίως για τα πρώτα χρόνια, έτσι να βοηθήσει την ομαλή μετάβαση, αλλά σίγουρα από την άλλη πλευρά θα πρέπει να οδηγηθούμε και σε λύσεις νέων καυσίμων. Αυτό είναι αναπόδραστο, κατά τη γνώμη μου. Μάλιστα. Θα ήθελα τώρα άλλη μία ερώτηση και να έρθω τώρα σε πιο τοπικό επίπεδο του DNV όσον αφορά το ηλεκτρικό πλοίο. Είδα μια πολύ σημαντική παρουσίαση με μια εταιρεία της Aronic Ferries Ακτοπλοίου για το ηλεκτρικό πλοίο. Ήταν πάρα πολλά θέματα, μέχρι και κανονισμό δεν είχαμε. Και σε ποιο στάδιο θα ήθελα πάλι να μας πείτε βρισκόμαστε τώρα και πόσο κοντά είμαστε σιγά σιγά να αρχίσει να υλοποιείται αυτό? Σίγουρα είμαστε πολύ πιο κοντά από όσο τουλάχιστον εγώ προσωπικά θα περίμενα πριν από 1-1,5 χρόνο. Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον, υπάρχει έμπρακτο ενδιαφέρον όπως αυτό της Saronic Ferries. Εμείς σαν τοπικό γραφείο του DNV εδώ στον Πειραιά είμαστε 100% αφοσιωμένοι να βοηθήσουμε οποιαδήποτε τέτοια προσπάθεια. Κάθε τέτοια προσπάθεια θα μας βρει ως αρρωγούς. Είμαστε ήδη δίπλα στη Saronic Ferries και στους σχεδιαστές της σε αυτή την προσπάθεια. Θα είμαστε δίπλα και σε οποιονδήποτε άλλο το θελήσει. Έχουμε το πλεονέκτημα ότι είμαστε μια κλάση η οποία το έχει δει να εφαρμόζεται σε διαφορετικές συνθήκες, ενδεχομένως στην Νορβηγία, στις σκανδιναβικές χώρες, αλλά η τεχνογνωσία για τα ηλεκτρικά πλοία υπάρχει. Και σε ό,τι αφορά την ελληνική πραγματικότητα, επίσης είναι κάτι το οποίο έρχεται, έχει σημαντικά ωφέλη στην ακτοπλοεία μικρών αποστάσεων και όπως έχει πει και ο περιφερειακός μας διευθυντής εδώ, ο Γιάννης Οχιωτόπουλος, ότι αν δεν το κάνουμε εμείς εδώ στην Ελλάδα, τότε σε λίγα χρόνια θα το αγοράζουμε από άλλες μεσογειακές χώρες σαν τεχνογνωσία και τεχνολογία. Οπότε είναι εξαιρετικά σημαντικό αυτές οι προσπάθειες να προχωρήσουν και να ευοδοθούν. Μάλιστα. Ένα σχόλιο? Ναι, νομίζω ο Γιώργος κάλυψε τα περισσότερα. Εγώ απλά να πω έτσι από ένα προσωπικό βλέμμα. Ξεκινώντας πριν 12 χρόνια στο DNV, μαζί με τον Γιώργο δουλεύαμε τότε στο ηλεκτρικό πλοίο, στο λεγόμενο υβριδικό πλοίο της θάλασσας, που βάλαμε μια μπαταρία και κάναμε δοκιμές και όλα τα λοιπά. Οπότε 12 χρόνια μετά να βλέπουμε αυτά τα πράγματα να υλοποιούνται στα ελληνικά ύδατα, σε φέρεις που τόσο καιρό βλέπαμε, είναι
Κάτι που μας κάνει αρκετά χαρούμενος είναι και δείχνει ότι υπάρχει τεχνολογία, χρειαζόμαστε και κάποιες άλλες συνθήκες για να την εφαρμόσουμε. Όπως το νομικό και το αντιμνηστικό πλαίσιο. Ακριβώς. Καλή σας, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε.